ρίξω κάτι πιο άνετο επάνω μου και έρχομαι. Κάνε δουλειά σου, κυρία Δελαφράγκα. Συγγνώμη κιόλας, εδώ πέρα μόνοι μας είμαστε. Ναι, η υπηρεσία και ο μπαμπάς κοιμούνται τέτοια ώρα. Ωραίο σπίτι όμως, λουσάτο πολύ το έχετε. Να σου προσφέρω κάτι, ένα σκάτς. Βάνε μου ένα. Εκτός από το μπουζούκι, τι άλλη δουλειά κάνεις για κουμί? Στα μπετά, στα τούβλα, στον τόρνο, στο καλούπομα. Γι' αυτό έχεις τόσο λαξεμένο κορμί. Μερσή, κυρία Δελαφράγκα. Όχι, κυρία Δελαφράγκα. Τζέλα. Φεύγεις? Ναι, γιατί έχουμε και τα πανωσηκώματα στην οικοδομή αύριο πρωί. Άντε, γεια. Γεια. Θα περιμένω τηλεφώνημά σου.